Αγαπητοί φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, πλησιάζοντας προς το τέλος της ημερίδας, ακούγοντας όλες αυτές τις ενδιαφέρουσες πλευρές με αφορμή τα νέα προγράμματα σπουδών, την διδασκαλία των μαθημάτων στο σύγχρονο αστικό σχολείο, εύλογα θα αναρωτιέται κανείς. Πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τον πλούτο των θεμάτων που ανοίχτηκαν, μπορούμε να παρέμβουμε μέσα στο μάθημα, ειδικά αν σκεφτούμε πόσο αντιδραστικό έχει διαμορφωθεί το σχολικό περιβάλλον, πόσο ασφιχτικό γίνεται το πλαίσιο μέσα στο οποίο καθορίζεται το περιεχόμενο της εκπαίδευσης. Μέσα από μια τοποθέτηση σε μια ημερίδα, δεν μπορούμε να πιάσουμε αναλυτικά αν επιστημονικό αντικείμενο και αναβαθμίδα εκπαίδευσης τους τρόπους με τους οποίους μπορεί να οργανωθεί αυτή η παρέμβαση. Μπορούμε όμως να δώσουμε συνέχεια σε μια συζήτηση η οποία ήδη έχει ανοίξει και η οποία βάζει στο επίκεντρο το τι μαθαίνουν τα παιδιά στο σχολείο και ποιος είναι ο ρόλος του εκπαιδευτικού σε αυτή τη διαδικασία. Άλλωστε, στην πολιτική απόφαση του 21ου Συνεδρίου αναφέρεται ότι χρειάζεται να πρωτοστατούμε στους αγώνες που αφορούν τις συνθήκες και το περιεχόμενο της εκπαίδευσης το δικαίωμα στη δημόσια και δωρεάν παιδεία για όλους. Η σημασία αυτής της παρέμβασης είναι απόρρια του γεγονότος ότι η εκπαίδευση και το σχολείο αντικειμενικά έχουν ένα σημαίνοντα ρόλο στη διαπαιδαγώγηση των μαθητών, των νέων ανθρώπων. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι δεν υπάρχει σχεδόν κανένας νέος που δεν έχει για 12 με 13 χρόνια διαπαιδαγωγηθεί και διδαχθεί συστηματικά στο αστικό σχολείο. Προς επιβεβαίωση των παραπάνω, αρκεί να σκεφτούμε τις οδηγίες του ΙΕΠ προς τους εκπαιδευτικούς σχετικά με το θέμα του πολέμου στην Ουκρανία, στις οποίες μέσα στα άλλα καλούσαν τους εκπαιδευτικούς να παρουσιάσουν στους μαθητές τη διπλωματία και το διεθνές δίκαιο, θεσμούς όπως ο ΙΕ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, ως το φάρμακο απέναντι στον ιμπεριαλιστικό πόλεμο. Πώς όμως διασφαλίζεται ότι το σχολείο θα υπηρετήσει τις στρατηγικές επιλογές της αστικής τάξης? Αυτήν την ανάγκη καλύπτει η προώθηση από τους αστικούς οργανισμούς της διαδικασίας της αξιολόγησης στην εκπαίδευση, μέσα από την οποία, με συνδυασμένα κριτήρια, θα ελέγχεται η επίτευξη των στόχων που τίθενται στο σχολείο, αλλά και αυτό θέτει για τη λειτουργία του. Λογοδοτεί δηλαδή για το αν εναρμονίζει τη λειτουργία του στα κατά καιρούς αιτήματα της αστικής τάξης. Στα ντοκουμέντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ξεχωρίζουν η επικέντρωση στο ρόλο του εκπαιδευτικού και στη διοίκηση της σχολικής μονάδας. Δίνεται βάρος στην αυτοαξιολόγηση των εκπαιδευτικών, στην αξιολόγηση της σχολικής μονάδας, στη συμπράξη των σχολείων με τους κοινωνικούς εταίρους, μη κυβερνητικές οργανώσεις, επιχειρήσεις και άλλα. Η προώθηση της αξιολόγησης στη χώρα μας, λοιπόν, όπως από όλες τις κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια, αποτελεί εξειδίκευση αυτών των κατευθύνσεων για προώθηση και επιτάχυνση των όποιων αναδιαρθρώσεων στην εκπαίδευση. Είναι αξιοσημείωτο ότι από το 1982 και μετά καταγράφονται 7 νόμοι για την αξιολόγηση που δεν εφαρμόστηκαν στην πράξη. Ενώ από το 2009 μπήκε πολύ πιο επιτακτικά το καθήκον από την ελληνική αστική τάξη και τους υπεριαλιστικούς οργανισμούς για την εφαρμογή ενός συστήματος αξιολόγησης εκπαίδευσης και των εκπαιδευτικών διαδικασιών. Βεβαίως υπάρχουν αποκλίσεις στις κυβερνητικές επιλογές και τα προτάγματα που τίθενται κάθε φορά, οι οποίες όμως δεν αναιρούν το ουσιαστικό της ρόλο. Γι' αυτό και ο νόμος της Νέας Δημοκρατίας για την εσωτερική και εξωτερική αξιολόγηση που ψηφίστηκε το 2020 αποτελεί συνέχεια του νόμου του ΣΥΡΙΖΑ για το προγραμματισμό και την αξιολόγηση του εκπαιδευτικού έργου το 2018, συγκεκριμενοποιεί τα κριτήρια με τα οποία αυτή θα γίνει, αποδεικνύοντας το ποιος είναι ο πραγματικός χαρακτήρας της. Η ικανότητα διαχείρισης των οικονομικών πόρων, η αποτελεσματική αξιοποίηση του προσωπικού, η αξιοποίηση των σχολικών υποδομών, η καλλιέργεια δεξιοτήτων στους μαθητές και τα μαθησιακά αποτελέσματα που αναφέρει, δεν δίνουν λύση στα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζουν σχολεία, εκπαιδευτικοί, μαθητές σήμερα και αφορούν την υποχρηματοδότηση, την έλλειψη υποδομών και εκπαιδευτικού δυναμικού, το σχολείο εξεταστικό κέντρο. Δεν σχετίζονται με την παροχή μιας ολόπλευρης μόρφωσης με βάση τις σύγχρονες δυνατότητες που παρέχουν η ανάπτυξη των επιστημών. Φίλες και φίλοι, σύντροφοι και συντρόφισσες, αν δεχτούμε ότι η αστική τάξη ενδιαφέρεται για τη συνολική προώθηση της στρατηγικής της για την παιδεία, αν δεχτούμε ότι σε κάθε φάση και ειδικά σε αυτήν την ιστορική περίοδο της υποχώρησης του εργατικού λαϊκού κινήματος έχει καθαρό ταξικό κριτήριο για την εφαρμογή της πολιτικής της, τότε νομίζω θα συμφωνήσουμε ότι οι διάφοροι δείκτες, ποιοτικά και ποσοτικά κριτήρια που κατά καιρούς εμφανίζονται από τους διεθνείς οργανισμούς για να αποτιμήσουν και να ελέγξουν το ρόλο του εκπαιδευτικού, ούτε τεχνοκρατικά και στεγνά είναι, ούτε νεοφιλελεύθερα. Είναι λογικό και εν μέρει υγιές να υπάρχει προβληματισμός από το εκπαιδευτικό σώμα για το γεγονός ότι ο αστικός έλεγχος στο εκπαιδευτικό λειτουργήμα παίρνει πιο έντονες παρεμβατικές και κατασταλτικές μορφές σε σχέση με το πρόσφατο παρελθόν. Τέτοιες που να δικαιολογούν και την εναντίωση στον νέο επιθεωρητισμό, στις διώξεις και άλλα,
που άλλωστε οι κομμουνιστές μέσα στο κίνημα αναδεικνύουν και αντιστρατεύονται, όπως και με κοινοβουλευτικές παρεμβάσεις. Είναι αυτή η ουσία όμως? Είναι άλλο πράγμα να διακρίνεις τη βασική κατεύθυνση της αξιολόγησης ως ελέγχου άσκησης της αστικής πολιτικής και στη βάση αυτή να ρίχνεις τα βέλη σου σε όλες τις εκδοχές της, και είναι εντελώς διαφορετικό να ταυτίζεις την ουσία με κάποιες εκδοχές της. Αποτέλεσμα μιας τέτοιας συνειδητής προσπάθειας είναι και η κριτική του ΣΥΡΙΖΑ διαστόματος Νίκου Φίλη στις πρόσφατες εξετάσεις τύπου ΠΙΖΑ, στην 6η Δημοτικού και στην 3η Γυμνασίου, η οποία κλείνει με τα εξής. Η διεθνής εμπειρία έχει να παρουσιάσει εύγλοντα παραδείγματα χωρών που οδηγήθηκαν σε σημαντικές εκπαιδευτικές επιτυχίες, απορρίπτοντας τις συνταγές του νεοφιλελευθερισμού και ακολουθώντας τον αντίθετο δρόμο. Σε ποιο παράδειγμα χώρας αναφέρεται? Στην Φιλανδία, η οποία, όπως ο ίδιος μεταφέρει, δεν εφαρμόζει την επιθεώρηση των σχολείων, το τυποποιημένο αναλυτικό πρόγραμμα σπουδών και εξετάσεις με τις οποίες διακυβεύεται το μέλλον των μαθητών, τη λογοδοσία με βάση τα τεστ και την οτροπία του αγώνα για την κορυφή στην εκπαιδευτική αλλαγή. Μήπως η κυρία Κεραμέως βρήκε σύμμαχο εκεί που δεν το περίμενε? Γιατί αν το πρότυπό μας είναι η Φιλανδία, τότε γιατί να εναντιωθεί κανείς στην αξιολόγηση, στην αυτονομία της σχολικής μονάδας, στη διαφοροποίηση του σχολικού προγράμματος? Διότι στη Φιλανδία τα σχολεία είναι αποκεντρωμένα και διαφορετικών ταχυτήτων από το 1988, με τη σχεδόν απόλυτη παγωγή τους στις τοπικές αυτοδιοικητικές αρχές. Εκτός από έναν ενιαίο κορμό μαθημάτων στην υποχρεωτική εκπαίδευση, ο οποίος ολοένα μειώνεται, ισχύουν τα τοπικά προγράμματα διαφοροποίησης που καταρτίζονται από τις τοπικές και περιφερειακές αρχές. Το μεγαλύτερο μέρος των εκπαιδευτικών προσλαμβάνεται από τις τοπικές αυτοδιοικητικές αρχές και απασχολείται κυρίως τα τοπικά προγράμματα που αναπτύσσονται σε επίπεδο σχολείου. Το αποτέλεσμα είναι άλλοι μαθητές να ψαρεύουν στο πάγο με έλκυθρο που τους δώρησε ο Δήμος για να μάθουν φυσική ιστορία, και άλλοι να επισκέπτονται το Μουσείο Ιστορίας ή να εμβαθύνουν στη γλώσσα και τη λογοτεχνία, ενώ στη συνέχεια τουλάχιστον οι μισοί, όπως δείχνουν οι στατιστικές, να στρέφονται στην πρόωρη κατάρτιση και τα επαγγελματικά σχολεία. Η ουσία λοιπόν είναι άλλη. Όταν η κριτική στην αξιολόγηση γίνεται από τη θέση περί αυτονομίας της εκπαίδευσης, τότε είναι βούτυρο στο ψωμί κάθε αστικής κυβέρνησης. Γι' αυτό το λόγο η αυτοαξιολόγηση ως πλευρά της εσωτερικής αξιολόγησης του σχολείου και του εκπαιδευτικού έργου, σε αντίθεση με την εξωτερική αξιολόγηση, προβάλλεται ως αίτημα από τις δυνάμεις του ΣΥΡΙΖΑ. Με αυτή την έννοια, η θέση ότι η αυτοαξιολόγηση δεν προστατεύει από τη χειραγώγηση υπάγεται στην αντίληψη ότι στα πλαίσια της αυτονομίας του σχολείου και εντός του καπιταλισμού μπορεί να υπάρξει αξιολόγηση υπέρ των λαϊκών συμφερόντων. Η αξιολόγηση στην εκπαίδευση δεν σηματοδοτεί την επιστροφή σε έναν επιθεωρητισμό, αν και μπορεί κατά την πρώτη φάση της εφαρμογής να εκδηλωθούν και τέτοια φαινόμενα αυταρχισμού. Κυρίως συνεπάγεται από τίμηση με όρους ανταγωνισμού, και αυτό μπορεί να συμβεί και σε καθεστώς παιδαγωγικής ελευθερίας. Φίλες και φίλοι, στα πλαίσια του σύγχρονου αστικού σχολείου, το ΚΚΕ δίνει ιδιαίτερη έμφαση στο ρόλο του εκπαιδευτικού και όχι τυχαία. Φυσικά αυτό δεν ισχύει μόνο από τη δική μας πλευρά. Το αστικό κράτος επίσης παίρνει τα μέτρα του, προσαρμόζει την εκπαίδευση των μελλοντικών δασκάλων και καθηγητών με αλλαγές στα προγράμματα σπουδών των παιδαγωγικών τμήματων και των καθηγητικών σχολών, αλλά και στην διάρθρωσή τους. Έτσι διαμορφώνουν ανθρώπους της διανόησης, κομμένους και ραμμένους στα μέτρα τους, που να μπορέσουν πιο αποτελεσματικά να προωθήσουν τις παραπάνω πολιτικές και κατευθύνσεις. Έχουμε επίγνωση ότι το θεσμικό πλαίσιο, όπως διαμορφώνεται σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, με τον ιδιαίτερο ρόλο που επιτελεί κάθε μία και την διαδικασία της αξιολόγησης να παίζει καθοριστικό ρόλο σε αυτό, έχει στόχο όχι μόνο την ιδεολογική χειραγώγηση και ενσωμάτωση του εκπαιδευτικού, αλλά και την καταστολή όποιας ενέργειας, δράσης, διάθεσης κάποιος να αντιβαίνει στην υπάρχουσα νομοθεσία και προτεραιότητες της εκάστοτε εκπαιδευτικής πολιτικής. Θέλουν ένα σύγχρονο αστικό σχολείο, όπου δεν θα ακούγεται διαφορετική γνώμη, δεν θα υπάρχει διεκδίκηση με τους εκπαιδευτικούς πιστούς διαμεσολαβητές ανάμεσα στην αστική ιδεολογία και τους μαθητές. Ωστόσο, η καθημερινή επαφή με την οποία έρχονται οι εκπαιδευτικοί με τους μαθητές, τους προβληματισμούς και τις αγωνίες τους, τα ζητήματα που αντικειμενικά ανοίγονται στην τάξη μέσα από το περιεχόμενο των μαθημάτων και αναλυτικά παρουσιάστηκαν στις προηγούμενες ενότητες, των εργαστηριών δεξιοτήτων, των διαφόρων προγραμμάτων που κάθε φορά υλοποιούνται, αποτελούν πεδίο δόξης λαμπρό για να μπορέσουν οι πρωτοπόροι εκπαιδευτικοί να παίξουν το ρόλο τους ως παιδαγωγοί, να σπείρουν το ζυζάνιο της αμφισβήτησης, να διαμορφώσουν ταξικό κριτήριο στα νέα παιδιά, διάθεση για ολόκληρη μόρφωση, να τα διαποτίσουν με αξίες όπως η αλληλεγγύη,
η συντροφικότητα, η αγάπη για τη γνώση, η αγωνιστική στάση απέναντι στις δυσκολίες και τα εμπόδια που μπορεί να προκύπτουν στη ζωή, το μίσος για την εκμετάλλευση και την αδικία. Αφορά την ατομική στάση του κάθε εκπαιδευτικού μέσα και έξω από την τάξη απέναντι στους μαθητές του, αλλά και τη δράση στο συλλογικό επίπεδο, στο μαζικό κίνημα, με ανάλογη γραμμή συνολικής απειθαρχίας, ανυπακοής και ρήξης με την αστική πολιτική, το πώς προωθείται και ζυμώνεται αυτή η γραμμή σταθερά. Ας αναλογιστούμε το εξής. Με αφορμή τον ιμπεριαλιστικό πόλεμο στην Ουκρανία, η παρέμβαση των κομμουνιστών και άλλων πρωτοπόρων εκπαιδευτικών συνέβαλε ώστε απέναντι στο κλίμα εθνικής ομοψυχίας και ενότητας, την προσπάθεια κυβέρνησης και λοιπόν αστικών κομμάτων να στοιχηθεί η νεολαία πίσω από τους σχεδιασμούς των ιμπεριαλιστικών κέντρων, να υψωθεί ένα τείχος αντίδρασης απέναντι στην πολιτική που ενιαία χτυπάει τα δικαιώματά μας συνολικά. Συνέβαλε ώστε απέναντι στον πόλεμο να μην αντιπαραβάλουν οι μαθητές την ειρήνη της εκμετάλλευσης, της αδικίας, την ειρήνη εκείνη που προετοιμάζει τους επόμενους πολέμους. Να συζητήσουν για το αν υπάρχει κοινωνία που πραγματικά μπορούν όλοι να ζήσουν με αξιοπρέπεια και φιλία ανάμεσα στους λαούς. Να συζητήσουν για την πείρα από τη Σοβιετική Ένωση, την ίδια στιγμή που αυτή η κοινωνία παρουσιάζεται ως αιώνια, η καπιταλιστική κοινωνία, και ο αντικομμουνισμός κυριολεκτικά μαστίζει. Συνέβαλαν ώστε απέναντι στην προσπάθεια να καλλιεργηθεί το μίσος απέναντι σε άλλες χώρες και λαούς, να μιλήσουμε για τα πραγματικά αίτια του πολέμου και να προτάξουμε την αλληλεγγύη και την φιλία των λαών. Αντίστοιχα, να αναλογιστούμε τι παρακαταθήκη αφήνει η προσπάθεια που γίνεται από τους πρωτοπόρους ριζοσπάστες εκπαιδευτικούς να φέρουν σε επαφή τους μαθητές με τους αγώνες και τις κατακτήσεις της εργατικής τάξης, να σπάνε τη μυρολατρεία και τον οχαδερφισμό στην πράξη, να καλλιεργούν την αλληλεγγύη, να αναδεικνύουν πώς σήμερα μπορεί να κατακτηθεί ένα καλύτερο επίπεδο διαβίωσης, απομακρύνοντας από τη λογική του μικρότερου κακού και της μυρολατρείας. Προκάλεσε, για παράδειγμα, προβληματισμό και θετικές εντυπώσεις στους μαθητές ο αγώνας που δίνεται μέχρι και σήμερα στην Κόσκο, στην eFood παλιότερα, πόσο μάλλον επιβλητικός αγώνας που έδωσαν οι καθηγητές τους και οι δάσκαλοί τους με αφορμή την αντιδραστική αξιολόγηση. Βέβαια, πέρα από την επικαιρότητα, υπάρχει συλλογική πείρα που αποδεικνύει ότι το ίδιο το περιεχόμενο των μαθημάτων δίνει τη δυνατότητα να δημιουργούμε κριτήριο και αντισώματα στους μαθητές απέναντι στην τρέχουσα διαπάλη και προπαγάνδα. Για παράδειγμα, κάποια ακόμα παραδείγματα πέρα από αυτά που ήδη έχουν αναφερθεί και είναι πολλά. Όταν μιλάμε στο μάθημα της γεωγραφίας για τις χώρες και τις ηπείρους, διαβάζουμε για τον φυσικό πλούτο που έχουν, να ανοίγουμε τη συζήτηση για το πώς η σημερινή κοινωνία αξιοποιείται αυτός ο πλούτος, με τι κριτήριο γίνεται αυτό. Ή, όταν συζητάμε για τη δημιουργία των ιμπεριαλιστικών ενώσεων, να φέρνουμε παραδείγματα από το σήμερα, από το τι ρόλο παίζουν, όχι μόνο σε σχέση με τη διεξαγωγή των πολέμων και οικονομικά τι ρόλο παίζουν, προκειμένου οι μαθητές να προβληματίζονται για το περιεχόμενο του μαθήματος, να αναρωτιούνται για το πώς διαμορφώνεται αυτό, τι λέγεται και τι όχι, αλλά και ταυτόχρονα να μαθαίνουν την αλήθεια. Θετική πείρα έχουμε και από όταν η παρέμβαση γίνεται όχι μόνο με τη μορφή της επισήμανσης των αντιδραστικών στοιχείων στα σχολικά βιβλία, με όρους αποδόμησης, αλλά προβάλλοντας ταυτόχρονα και την αντίθετη άποψη, ειδικά στο βαθμό που αυτή πατάει στις εικόνες που έχει ο μαθητής από την καθημερινότητά του, στην επικαιρότητα, στους προβληματισμούς οι οποίοι τους γεννιούνται. Υπάρχουν περιθώρια να σκεφτόμαστε συλλογικά το πώς θα οργανώνουμε αντιμαθήματα, πώς θα δίνουμε τροφή για σκέψη στους μαθητές, πώς θα αξιοποιούμε όλες τις δυνατότητες που μας δίνονται σε αυτή την κατεύθυνση, όπως οι σχολικές γιορτές, τα εργαστήρια δεξιοτήτων, τα διάφορα προγράμματα ή άλλες κατευθύνσεις που μπορεί να δίνονται από το Υπουργείο Παιδείας και το ΙΕΠ. Για παράδειγμα, την ώρα που η ιμπεριαλιστική επέμβαση στην Ουκρανία είναι το βασικό ζήτημα που συζητιέται στα σχολεία, την ώρα που στους περισσότερους μαθητές κυριαρχεί ο προβληματισμός για το πώς μπορεί να αποτραπεί ένας πόλεμος, βοήθησε που ανοίξαμε πιο ολοκληρωμένα τη συζήτηση με αφορμή τα 80 χρόνια από την ίδρυση του ΕΛΑΣ, την πείρα που βγαίνει από τη δική μας ιστορία σε σχέση με την οργάνωση του λαού, τον πρωτοπόρο ρόλο του κόμματος, τον προσανατολισμό που χρειάζεται να έχει ο αγώνας σε όλες τις συνθήκες και σε αυτές. Με λίγα λόγια, ο αστικός χαρακτήρας του σχολείου, τα νέα αντιδραστικά μέτρα που παίρνει και θα παίρνει το αστικό κράτος σε αυτό, είναι ένα το κρατούμενο. Αυτό είναι το έδαφος στο οποίο ο πρωτοπόρος εκπαιδευτικός, αυτός που δεν συμβιβάζεται με την υπάρχουσα κατάσταση, πρέπει να δουλέψει, να σκεφτεί τρόπους και περιεχόμενο, ώστε η επίδραση της παρέμβασής του να γίνει ακόμα πιο αποτελεσματική και να φτάσει πιο πλατιά. Φυσικά, η υλοποίηση μιας τέτοιας παρέμβασης είναι μια σύνθετη διαδικασία, είναι έκφραση της ταξικής πάλης που σημαίνει σύγκρουση με τις αντιδραστικές ιδέες μέσα στο γνωστικό αντικείμενο και το παιδαγωγικό έργο όπως παρουσιάστηκε αναλυτικά από τις προηγούμενες τοποθετήσεις. Σύγκρουση με τον αγνωστικισμό και την αποσπασματικότητα σε όλα τα μαθήματα, χωρίς να μηδενίζουμε και τα όποια επιτεύγματα της επιστήμης και της κοινωνίας περιέχονται μέσα στα σχολικά βιβλία.
Και αυτό έχει σημασία, διότι ο αγνωστικισμός διαμορφώνει ανασχετικούς όρους που έχουν επίδραση όχι μόνο στο ζήτημα της γνώσης, αλλά και σε αυτό της τάσης του παιδιού απέναντι στη ζωή, τις δυσκολίες, απέναντι στη ταξική πάλη ως ενήλικου και εργαζόμενου, στην αποδοχή συνειδητή ή μη της αιωνιότητας της αστικής εξουσίας. Έχει να κάνει με το κατά πόσο το παιδί θα μάθει να αναζητάει το γιατί πίσω από κάθε τι που συμβαίνει, να ανακαλύπτει την αιτία των φαινομένων φυσικών και κοινωνικών και να μην αποτελεί ένα παθητικό αποδέκτη. Για να μπορέσει ο εκπαιδευτικός να παρέμβει αποτελεσματικά, χωρίς αφορισμούς, απαιτεί την ικανότητα του εκπαιδευτικού να μπορεί να διαχωρίσει τη γνώση από τα ιδεολογήματα της αστικής χειραγώγησης, κάτι το οποίο δεν είναι εύκολο. Η ουσιαστική προετοιμασία για κάθε μάθημα αποτελεί βασική προϋπόθεση ώστε να ανοίγονται δρόμοι προσέγγισης με τη συμβολή του δασκάλου και του καθηγητή, με την υλιστική διαλεκτική μεθοδολογία, να διαμορφώνεται ανάλογα και με την ηλικία ένα επιστημονικό κοσμοθεωρητικό υπόβαθρο μελέτης του φυσικού και κοινωνικού κόσμου. Φίλοι και φίλες, σύντροφοι και συντρόφισσες, το γεγονός ότι δεν μπορεί να υπάρξει στο σχολείο σοσιαλιστική νησίδα δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να οργανώνεται αλλά και να διευρύνεται συνεχώς ιδεολογική, διαπαιδαγωγική παρέμβαση των εκπαιδευτικών με τέτοιο τρόπο ώστε να δουλεύουν με τους μαθητές, να δένουν τη λαϊκή οικογένεια με την ανάγκη της γνώσης και της πρόσβασης σε αυτήν. Να βοηθήσουν νεολαία και εργατική τάξη, να συγκρουστούν με την αντιδραστική ιδεολογία, να αποκτήσουν στοιχεία ελιστικής αντίληψης στην κίνηση της ιστορίας, διαλεκτική κριτική σκέψη. Κρατάμε ως κατακλείδα τα λόγια του Μιχαήλ Καλίνιν, στέλεχος του κόμματος των Μπολσεβίκων. Έλεγε, «Η διαφορά ανάμεσα στην εκπαίδευση και στην αγωγή είναι κολοσιαία. Μπορεί μόνο να διδάσκω τα στοιχεία της αριθμητικής στην πρώτη τάξη, αλλά η αγωγή είναι κάτι πολύ πιο πολυσύνθετο. Δεν είναι χωρίς αιτία αυτό που λέγεται. Η οικογένεια και το περιβάλλον διαπαιδαγωγούν έναν άνθρωπο και το σχολείο αφήνει τη σφραγίδα πάνω του. Η αγωγή είναι μία από τις πιο δύσκολες δουλειές. Αγωγή σημαίνει να επιδράσουμε στις φυσικοσωματικές και ηθικές ιδιότητες του μαθητή, δηλαδή να τον διαμορφώσουμε σαν ανθρώπινο πλάσμα. Η αγωγή των μαθητών αρχίζει με τη διαγωγή του δασκάλου στην τάξη, με τη στάση του απέναντι στους μαθητές. Και αυτό κάνει την αγωγή ένα εξαιρετικά δύσκολο πρόβλημα. Πολλοί δάσκαλοι ξεχνάνε ότι πρέπει να είναι παιδαγωγοί και ένας παιδαγωγός είναι αρχιτέκτονας των ανθρώπινων ψυχών. Βέβαια, για να μπορέσει κανείς να επιδράσει πάνω στους μαθητές προς τη ζητούμενη κατεύθυνση, πρέπει να έχει και τις κατάλληλες ικανότητες. Αλλά και αυτό δεν φτάνει. Ο δάσκαλος, για να μπορεί να ασκήσει μια ορισμένη επιρροή, πρέπει ο ίδιος να είναι ένας ανώτερα διαπαιδαγωγημένος άνθρωπος. Ευχαριστώ.